Είναι απαράδεκτο δηλαδή. Ο Μητσοτάκης γαμήθηκε με την Αγλαία Μεταξά. Τι λέει? Συνοφωνήθηκε εδώ πέρα στις 13 Δεκάτου, στις 22 και 12 και έκανε αυτό που έπρεπε. Δηλαδή η κυρία Μεταξά είναι η ηρωίδα του «Σώστε μας» για την ανθρωπότητα και πρέπει να σεβαστείτε. Μπράβο κυρία Μεταξά, μπράβο. Τι να κάνω αυτή τη μαλακισμένη? Τώρα θα πάω να την κάνω ρεζίλη, τώρα. Άκουσα και την πουτάντη. Σας ενημερώνουμε ότι υπάρχει μία κολόγρια στο δρόμο με αριθμό πινακίδας 1245 ΙΧΑ και κυκλοφορεί στη λεωφόρο Ομόνιας και Εξαρχείων. Παρακαλώ προσέξτε, φοράει άσπρα γυαλιά και φοράει ένα ολόκληρο και έχει κάνει botox. Την είδες? Τι να δω? Την είδες να μας σηκώσει εμένα, την Ραμόνα Μπόρση και θα πρέπει να προσθέσει εμένα τώρα? Εντάξει μωρέ τώρα, σιγά, θα τα λύσουμε αυτά. Τι να σηκώσει εμένα τώρα μέσα, με δουλεύεις τώρα? Ποιος, εγώ? Πας καλά ρε γυναίκα. Εγώ να σηκώσω εγώ εσένα? Πας καλά. Θα σηκώσω εγώ σε εμένα. Εγώ είμαι η Ραμόνα Μπόρση, να σέβεσαι. Καλά, ό,τι πεις. Α, τα θέλω κόλλος δηλαδή τώρα. Άσε μας μωρέ γυναίκα τώρα. Αχ, τι να κάνω τώρα? Χαίρετε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ξέρετε που είναι η γυναίκα σας? Την ψάχνω αυτή τη στιγμή και τη χρειάζομαι. Εδώ είναι, κάθισε παιδί μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για πες μου, έχεις κανένα σωματότυπο? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, το εννοώ, έχεις καλό σωματότυπο. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχα πάει στο Roof Garden και έχω χάσει κιλά. Αλλά ναι. Αλλά τι κορίτσι μου, για πες μου λίγο για Σας είχα πει σένα. ξεκάθαρα, έχω πάει στο Roof Garden. Ναι, το κατάλαβε παιδί μου. Εσύ τι κάνεις? Εντάξει. Παιδί μου, θα με καταλάβεις ποτέ σου. Τι κάνεις σου λέω? Είμαι μια μαρτωλή γυναίκα που θέλω να γουστάρω εσάς. Τίποτα άλλο. Για μένα? Ναι, τι να κάνω. Είμαι εγώ μια μαρτωλή. Μακάρι να ήμουν ελεύθερος. Το γνωρίζω. Σε κάνεις για άλλο λόγο εδώ πέρα. Θα δουλέψεις σε μένα 26 ώρες ατελείωτες. Ορίστε σύμβαση. Δηλαδή κύριε Κώστα θα δουλεύω 13 ώρες σαν ηλίθια. Και επειδή μου το ζητάς θα δουλέψεις 48 ώρες. Το θέμα είναι τελείως με τη σύμβαση. Πας εδώ πέρα και... Έχω μια διαφωνία. Μη με διακοπτείς. Δεν σε διάκοψα. Η σύμβασή σου είναι επαόριστου χρόνου. Άμα θέλω να σε διώξω ή όχι. Εδώ που φτάσαμε, κάντε τι θέλετε. Μπράβο, συμφωνούμε με όλα. Συμφωνείς και εσύ, συμφωνώ και εγώ. Καλή συνέχεια και καλή αρχή σου εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά... Υπάρχει αλλά, άμα συνεχίσεις θα πας και προαγωγή. Παιδί μου, θα είσαι προϊστάμενη εδώ πέρα. Έχω μου μεγάλη τιμή να αναλάβω τη θέση της προϊσταμένης από τώρα. Λίγο δύσκολο, θα πρέπει όμως να μάθεις πρώτα απ' όλα τη δουλειά. Χωρίς τη δουλειά δεν μπορείς να μπεις προϊσταμένη από τώρα. Είδα πως είναι τα πράγματα. Σε ένα το λέω. Εγώ θέλω προϊσταμένη όμως. Πρέπει να μάθεις πολύ σωστά τη δουλειά, παιδί μου, πρώτα απ' όλα για να γίνεις προϊσταμένη. Δεν αντιλήγω σε αυτό που λέτε πάντα, συμφωνώ απόλυτα. Ποιο είναι το κορίτσι μου το θέμα σου και δεν μου το λες τόση ώρα και έχω σκάσει, για πες μου. Η Αγλαία σας Τι έγινε πάλι με την Αγλαία? σκότωσε 578 άτομα. Για πράγμα? Αυτό που σας λέω κύριε Κώστα μου. Ορκίσου. Σας ορκίζομαι κύριε Κώστα μου, στη θέση μου. Ωχ, Παναγιά μου, πάλι έχω προβλήματα. Έχω συνεχόμενα προβλήματα με την Αγλαία. Τι να πω, πρέπει να τη χωρίσω όπως και πρέπει για να πάρω εσένα καλύτερα στη ζωή μου. Μου το λέτε αλήθεια? Μα φυσικά, παιδί μου, τι θέμα, θα το συζητήσουμε το άλλο. Έλα σε παρακαλώ. Ωχ, πόσο με κάνετε χαρούμενη. Τίποτα, χάρη σε εσένα. Ευτυχώς πρέπει να κάνω να μεταδώσω επικαιρότητα. Το κορίτσι είναι και τρελοκομείο, αλλά το λυπήθηκα. Τι να κάνουμε. Προσταμένη θα μπει, τέλος πάντων, μωρέ, σιγά.